Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε έναν οδηγό αγοράς για drone για το 2024 και για τις αρχές του 2025. Μετά θα έχουμε εξελίξεις, οπότε θα δούμε τα διαθέσιμα μοντέλα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και τι μπορείτε να προμηθευτείτε για τα Χριστούγεννα. Θα συζητήσουμε λίγο τις διαφορές, τις τιμές και γενικώς τις χρήσεις των διάφορων drone που προσφέρει η DJI. Πριν όμως προχωρήσουμε παρακάτω στο βίντεο, θα ήθελα να σας υπενθυμίσω να κάνετε subscribe στο κανάλι, να κάνετε like στα βίντεο και φυσικά τα σχόλιά σας. Βοηθάει πάρα πολύ τον αλγόριθμο να ανέβει κι άλλο η παρουσία του καναλιού. Πάμε λοιπόν να μπούμε πιο μέσα. Θα σας πω τις τιμές με βάση την επίσημη ιστοσελίδα της DJI. Προφανώς οι τιμές είναι αν όχι ίδιες, υπερβολικά παρόμοιες και στα κατά τόπους καταστήματα όπου βρίσκεστε δηλαδή. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μπαίνω μέσα στην ιστοσελίδα της DJI. Έχουν κάνει μια πολύ καλή δουλειά, γιατί μέσω από αυτής της σελίδας μπορείτε να βοηθηθείτε και να σας κατευθύνει η ίδια ιστοσελίδα ποιο drone θα πάρετε ανάλογα με τις απαιτήσεις σας. Έχει aerial photography, immersive flight, aerial cinematic tools και από κάτω which drone is right for me, δηλαδή ποιο είναι σωστό για μένα. Διαλέγετε την κατηγορία και από κάτω σας βγάζει τα μοντέλα και τις τιμές. Αλλά για να μην μείνουμε στις αυτοματοποιημένες διαδικασίες που καλώς μας προσφέρει η ιστοσελίδα της DJI, θα συζητήσουμε σήμερα εμείς τι μπορούμε να πάρουμε με βάση τι θέλουμε να κάνουμε και με βάση το budget μας. Γιατί αυτά είναι τα τρία βασικά πράγματα που πρέπει να θυμόμαστε. Θα ξεκινήσω από χαμηλά και θα πηγαίνω προς τα πάνω. Ξεκινάω λοιπόν με το DJI Mini 2SE. Αυτή τη στιγμή η τιμή του, οι τιμές που βλέπετε εν πρώτης είναι οι απλές εκδόσεις, δηλαδή όχι οι combo εκδόσεις, χειριστήριο, μια μπαταρία, το drone, και έτσι θα είναι και για τα υπόλοιπα. Θα δείξουμε όμως και τις combo εκδόσεις ποιες είναι οι τιμές. Το DJI Mini 2SE είναι στα 229, μια μπαταρία, χειριστήριο. Φυσικά είναι κλόνος του Mini 2. Όσοι ασχολείστε λίγο από παλιότερα, είναι εντελώς κλόνος του Mini 2 με κατώτερα χαρακτηριστικά. Οπότε θα έλεγα στην προκειμένη περίπτωση το DJI Mini 2SE να το αφήσετε στην άκρη από τις επιλογές σας, γιατί δεν πηγαίνει 4K. Βλέπετε ότι είναι μέχρι 2,7K. Όλα τα υπόλοιπα μην δίνετε σημασία. Το zoom είναι ψηφιακό έτσι κι αλλιώς, οπότε το transmission ήταν πάρα πολύ καλό και στο Mini 2, όπως είναι και σε αυτά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, αλλά πηγαίνει μέχρι 2,7K το Mini 2SE, οπότε δεν το συνιστώ για πολλούς και διάφορους λόγους, αλλά κυρίως για την ανάλυση την οποία έχει η κάμερά του. Γενικότερα όμως σαν σκαρί, αν μου επιτρέπετε, είναι ίδιο με το Mini 2, οπότε είναι πάρα πολύ καλό σαν σκαρί, γιατί το Mini 2 έχει αποδείξει πλέον μετά από τόσα χρόνια και βλέπετε ότι βγάζουν ακόμα εκδόσεις οι οποίες είναι το ίδιο σκαρί με το Mini 2, ότι είναι ένα πολύ αξιόπιστο drone. Παρ' όλα αυτά, οι τιμές για το DJI Mini 2SE είναι 229, όπως είπαμε, με μια μπαταρία, χειριστήριο απλό και το drone, και αν θέλουμε να πάμε σε combo είναι 339 από 429. Αυτές οι τιμές μπορεί να επηρεάζονται τώρα γιατί έχουμε Black Friday, αν και νομίζω ότι θα κρατηθούν χαμηλές τιμές μάλλον μέχρι και το τέλος του χρόνου. Άρα αυτή τη στιγμή 229 και 339 το Fly More Combo. Πάμε να δούμε την επόμενη επιλογή, και είναι κάτι καινούριο και το έχουμε παρουσιάσει πολύ στο κανάλι. Είναι το DJI Neo. Εδώ έχουμε διάφορες εκδόσεις. Φυσικά είναι το πιο καινούριο από όλα αυτά που θα παρουσιάσουμε, μαζί με το 3S. Το 3S και το Neo είναι τα πιο καινούρια που θα παρουσιάσουμε. Το Neo είναι ένα αξιοπρεπέστατο drone για αρχή, θα έλεγα. Ετοιμάζω και ένα βίντεο το οποίο θα συζητήσουμε τα καλά και τα κακά του μετά από το χρόνο που το έχω και το πετάω. Έχει διάφορες λειτουργίες που άλλα δεν τα έχουν στην κατηγορία του. Follow, Active Track και όλα αυτά δεν τα έχουν τα Mini. Μιλάω για τα Mini τα οικονομικά, δηλαδή Mini 2SE, και εν συνεχεία θα πάμε και σε επόμενο μοντέλο Mini που θα δείτε, αλλά έχει και κάποια μειονεκτήματα. Φυσικά το DJI Neo, θα ξεκινήσω με τα πλεονεκτήματα. Βασικά, για να δείτε περισσότερα πράγματα για το Neo μπορείτε να πάτε, έχω ειδικό playlist μέσα στο κανάλι που μιλάει μόνο για το Neo, οπότε μπορείτε να βγάλετε συμπεράσματα έτσι κι αλλιώς. Πολύ αναλυτικά reviews, test, τα πάντα υπάρχουν εκεί πέρα μέσα, μπορείτε να τα δείτε. Αλλά θα πούμε τα βασικά εδώ. Η τιμή για το DJI Neo χωρίς χειριστήριο 4K, το Neo, είναι, και μπορείς να το χειριστείς από το κινητό σου τηλέφωνο και χωρίς καθόλου κινητό τηλέφωνο, είναι στα 209 ευρώ, μία μπαταρία φυσικά το drone,
Αν πάμε στο Flymore Combo, είναι και αυτό που προτείνω σε περίπτωση που θελήσετε να πάτε σε Neo. Είναι στα 359 και είναι το drone, 3 μπαταρίες, ο φορτιστής και το χειριστήριο Ni 3. Και εν συνεχεία πλέον έχουμε εδώ και λίγες μέρες το καινούριο combo, το οποίο είναι DJI Neo Motion Flymore Combo, όπου περιλαμβάνει μέσα τα καινούργια γυαλιά DJI Goggles Ni 3 και είναι τα value γυαλιά, τα οικονομικά γυαλιά που μπορούμε να προμηθευτούμε για FPV, γιατί τα Integra, τα Goggles 3, τα οποία είναι τα πιο καινούργια στο line-up των γυαλιών, των Goggles για FPV, είναι λίγο ακριβά, μιλάμε για 600 ευρώ και. Εδώ πέρα η DJI αποφάσισε να βγάλει ένα οικονομικό προϊόν γυαλιά για να μπορέσει να το παντρέψει με το Neo. Συνολική τιμή λοιπόν με τα καινούργια γυαλιά και το RC Motion Controller 3 για να πετάμε FPV με το Neo, το οποίο είναι πολύ καλό για FPV, επειδή είναι μικρό, χωράει παντού. 539 ευρώ. Πραγματικά μια πάρα πολύ καλή τιμή. Θα ήθελα να σας πω ότι σε όλα τα drone πλέον της DJI δεν περιλαμβάνεται μέσα φορτιστής, οπότε θα πρέπει να αγοράσετε εξτρά φορτιστή και πρέπει να είναι λιγάκι δυνατός ο φορτιστής, 65W και ίσως και παραπάνω. Η DJI δίνει 65W, ή να πάρετε έναν φορτιστή εσείς third party άλλης εταιρείας, ο οποίος να είναι rated σε αυτά τα watt για να μπορείτε να έχετε τους χρόνους φόρτισης που λέει η εταιρεία. Αλλιώς θα καθυστερεί πάρα πολύ. Πάμε στο επόμενο mini drone, το οποίο είναι και το λεγόμενο, βασικά είναι το ίδιο σκαρί πάλι με το Mini 2. Αυτό το drone κυκλοφόρησε τον Απρίλιο του 2024 και λέγεται DJI Mini 4K. Να σας πω την αλήθεια, εγώ πίστευα ότι μόλις κυκλοφορήσαν το DJI Mini 4K θα σταματούσαν να βγάζουν το DJI Mini 2 SE. Δεν βλέπω να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος. Παρόλα αυτά όμως συνεχίζουν και πουλάνε το Mini 2 SE και το 4K. Το DJI Mini 4K, όπως το λέει και το όνομά του, είναι ακριβώς ίδιο με το SE και η διαφορά του είναι ότι τραβάει 4K βίντεο. Μεγάλη διαφορά για μένα, γιατί θέλουμε όσο καλύτερη εικόνα γίνεται. Το DJI Mini 4K λοιπόν είναι στα 249 ευρώ με μία μπαταρία και το χειριστήριο, και αν θέλουμε το Flymore Combo είναι 359 ευρώ. Έχει 3 μπαταρίες, το charging hub, έχει και την θικούλα shoulder bag που το βάζουμε μέσα, να τα αποθηκεύουμε όλα μαζί, και φυσικά το χειριστήριο. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή για οικονομική επιλογή, για κάποιον που μπαίνει τώρα στον κόσμο του drone, το DJI Mini 4K, εάν δεν θέλει να πάει στο Neo που είναι πιο καινούριο από το 4K, γιατί μπορεί να μην του αρέσει, γιατί είναι μικρό, γιατί διάφορα, το επόμενο βήμα είναι το DJI Mini 4K. Εγώ θα πρότεινα ότι αν κάποιος θέλει να τραβάει πλάνα, φωτογραφίες, cinematic και διάφορα τέτοια, να πάει προς το Mini 4K και όχι στο DJI Neo, εκτός και αν του αρέσει περισσότερο το παιχνίδι, θα έλεγα. Κόλπα, να μπαίνει διάφορα, να κάνει αριστερά και δεξιά. Το έχουμε περιγράψει εκτενώς το DJI Neo μέσα στο κανάλι, και μπορείτε, όπως και το Mini 2, το οποίο είναι παρόμοιο με το 4K, έτσι, όχι παρόμοιο, ίδιο θα έλεγα, και μπορείτε να συγκρίνετε. Όμως, θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας πω ότι το DJI Mini 4K σε λίγες μέρες θα είναι στο κανάλι και θα το παρουσιάσουμε, να δούμε τις διαφορές που έχει με το DJI Neo, γιατί αυτά τα δύο είναι τα πιο οικονομικά drone για κάποιον αρχάριο, και να δούμε ποιο έχει καλύτερη εικόνα, ποιο δεν έχει, τι κάνει το ένα, τι δεν κάνει το άλλο. Το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό είναι ότι είμαι πεπισμένος, δεν έχω δει ακόμα εικόνα από το Mini 4K, αλλά είμαι πεπισμένος ότι το DJI Mini 4K θα έχει καλύτερη εικόνα, αλλά δεν έχει tracking, ενώ το DJI Neo έχει υποδέστερη εικόνα, αλλά έχει tracking και όλα αυτά. Οπότε ο καθένας ζυγίζει, αλλά θα τα δούμε και σε επόμενα βίντεο μόλις έρθει το DJI Mini 4K στο κανάλι. Πάμε στο επόμενο. Άλλο ένα drone το οποίο είναι στα entry level drone είναι το DJI Mini 3. Εδώ πέρα αρχίζει η κάμερα και γίνεται καλύτερη. Φυσικά έχουμε 4K αλλά HDR, και εδώ έχουμε και το True Vertical Shooting, δηλαδή η κάμερα γυρίζει 90 μοίρες και παίρνει κάθετα πλάνα για να μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε στα social media. Είναι ένα βήμα παραπάνω, και το DJI Mini 3 Pro το έχουμε αναλύσει στο κανάλι πάρα πολύ, έχει δικό του playlist, μπορείτε να πάτε να δείτε και εκεί τι γίνεται. Η κάμερα είναι ίδια με το DJI Mini 3 Pro. Το DJI Mini 3, το οποίο κυκλοφορεί ακόμα, απλά δεν έχει αισθητήρες, βασικά αυτό είναι, αποφυγής εμποδίων, όπως δεν είχαν βέβαια και τα προηγούμενα DJI Mini 4K, DJI Neo 2 SE, δεν έχουν αισθητήρες αποφυγής εμποδίων.
Έχουμε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση με το Ni 1 339€, είναι όπως το βλέπετε έτσι, μια μπαταρία το Ni 1 και το Drone Mini 3 με το DJI RC που έχει την οθόνη, είναι στα 459. Αν έχετε τη δυνατότητα budget, σας προτείνω να πάτε σε αυτό το χειριστήριο, είναι πολύ ευκολία. Και no remote σε περίπτωση που έχετε Ni 1 χειριστήριο ή το άλλο χειριστήριο με την οθόνη που είναι compatible με το Mini 3, να μην πάρετε καθόλου χειριστήριο στα 279, αλλά δεν είναι σε stock αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον στην επίσημη ιστοσελίδα της DJI. Πάμε παραπέρα και έχουμε το DJI Mini 4 Pro, που για μένα, παιδιά, αυτή τη στιγμή αυτό είναι το απόλυτο mini drone και δεν ξέρω τι θα κάνουν για να το ξεπεράσουν και να βγάλουν, ας πούμε, το Mini 5. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι το Mini 5 Pro το περιμένουμε με το καινούριο έτος και μάλιστα όχι στην αρχή του καινούριου έτους, αλλά λίγο αργότερα, ίσως κοντά στο Πάσχα, θα δούμε. Ακόμα δεν υπάρχει συγκεκριμένη ημερομηνία, δεν υπάρχει ούτε καν ένα στο περίπου, ας πούμε, αλλά σίγουρα στο 2025. Αυτή τη στιγμή έχουμε το DJI Mini 4 Pro, το οποίο για μένα είναι το κορυφαίο mini drone. Θα έλεγα ότι αν κάποιος νιώθει εντελώς αρχάριος και θέλει να πάρει κάτι το οποίο να είναι 100% για αρχάριο, να μην κοιτάξει το DJI Mini 4 Pro, να πάει στα άλλα. Το DJI Mini 4 Pro μπορεί να χρησιμοποιηθεί, παιδιά, όσο και να σας φαίνεται για παράξενο, και για δουλειές. Είναι τόσο καλό, η κάμερα του είναι πάρα πολύ καλή, φυσικά True Vertical Shooting, 4K 60 frame. Απλά να σας πω ότι ο αισθητήρας της κάμερας του DJI Mini 4 Pro είναι ο ίδιος που είχε το R3. Τώρα έχει βγει το R3S που είναι μία ίντσα, αλλά πριν βγει το R3S είχαμε το R3, ίδιος αισθητήρας ακριβώς με το DJI Mini 4 Pro, και έχετε ένα mini drone το οποίο έρχεται από όταν το αγοράσετε σαν C0, αλλά μπορείτε να το κάνετε C1 για να εκμεταλλευτείτε τις διαφορές της κατηγορίας. 819€ λοιπόν με το Ni 2, και από ό,τι βλέπω μάλλον τώρα για Black Friday δίνουν και δώρο τη μία τσάντα. Εν συνεχεία το Mini 4 Pro με το DJI RC2, μία μπαταρία 1029 και το Flymore Combo με το RC2 και 3 μπαταρίες, φορτιστές κτλ. Έχει, εδώ τη βλέπετε τη φωτογραφία, 1159. Προφανώς αν το budget σας μπορεί να ανέβει στα 1159, προτείνω να πάτε στο Flymore Combo, γιατί μια μπαταρία δεν είναι ποτέ αρκετή. Πάμε τώρα και στο το πιο καινούριο drone της σειράς, είναι το DJI R3S, αντικατέστησε το R3, το οποίο πολλοί κόσμος ή αρκετοί τέλος πάντων είχαν παράπονο εντός εισαγωγικών με τον φακό. Εγώ τα έχω δοκιμάσει και τα δύο, δεν έχω παρουσιάσει ακόμα το R3S στο κανάλι, ευελπιστώ ότι θα γίνει και αυτό κάποια στιγμή, αλλά για το R3 μπορείτε να δείτε βίντεο μέσα. Πολύ καλός φακός, πολύ καλή απόδοση, όμως το R3S που αντικατέστησε το R3 έρχεται πλέον με μία ίντσα αισθητήρα στην κεντρική κάμερα και φυσικά έχει διπλή κάμερα όπως και το προηγούμενο. Πολύ καλό drone, πολύ καλή σταθερότητα στον αέρα. Είναι ακριβώς το ίδιο με το R3 το σκαρί του, εκτός από τον LiDAR αισθητήρα, ο οποίος όμως δεν αλλάζει το σχέδιο του drone. 1129, ανεβαίνουμε λίγο κατηγορία, είμαστε mid-level εδώ πέρα. 1129 με Ni 3, όπως το βλέπετε στη φωτογραφία, και μία μπαταρία. 1429 με 3 μπαταρίες και Ni 3 και τον φορτιστή και τσαντούλα από ό,τι βλέπω εδώ και ND φίλτρα, και 1639 DJI R3S Flymore Combo με RC2, με τσάντα, με battery charging hub, με ND φίλτρα και 3 μπαταρίες, δεν ξέρω αν το είπα. Είναι το καλύτερο πακέτο, αλλά νομίζω ότι ανεβαίνουμε πολύ στα 1639, έτσι μου φαίνεται. Να πάμε και στο επόμενο, είναι το DJI Mavic 3 Pro. Εδώ έχουμε ανέβει πλέον κατηγορία, εδώ είμαστε στην semi-pro κατηγορία, δεν είμαστε pro κατηγορία, δεν είμαστε professional κατηγορία, είμαστε semi-pro κατηγορία. 2150, δεν έχω να πω πολλά για τα χαρακτηριστικά του, είναι απλά το top of the line, το καλύτερο drone, είναι πάνω από ίντσα ο αισθητήρας, Hasselblad φακός, έχει 3 κάμερες απάνω, ό,τι και να πεις είναι λίγο. Απλά θα σας πω τις τιμές. DJI RC το drone και μία μπαταρία στα 2.159€. Η τιμή βέβαια ανεβαίνει πολύ απότομα στο Flymore Combo. 3 μπαταρίες, τσάντα. Εδώ πέρα βλέπω ότι έχει και το power adapter, δηλαδή έχει και φορτιστή δίνει και charging hub μαζί. Εντάξει, τα έχει όλα, ND filters, Cine version, premium combo το λέει.
3.589 και το premium version με το Pro χειριστήριο, έχουμε ανέβει πάρα πολύ εδώ πέρα, 4.719. Αυτό το drone απλά σας το αναφέρω γιατί πρέπει να γνωρίζετε και το high-end προϊόν της εταιρείας στην semi-pro κατηγορία. Η εταιρεία φυσικά έχει και pro κατηγορία, έτσι. Εντάξει, μπορεί να θεωρηθεί και pro, αλλά έχει και πιο πάνω. Γι' αυτό το λέω semi-pro. Πάμε να δείξουμε και το τελευταίο drone, το οποίο είναι μια κατηγορία από μόνο του, και εκεί πέρα λαμβάνω αρκετές ερωτήσεις από φίλους του καναλιού να πάρω αυτό ή να πάρω, ξέρω εγώ, το Mini 4 Pro ή το R3S, αυτό ή το R3S, αυτό ή το Mini 4 Pro ή το Mini 3. Δεν έχει καμία σχέση με τα υπόλοιπα, ούτε καν με το Neo. Είναι το Avata 2, είναι μια κατηγορία από μόνο του και δεν μπορεί να συγκριθεί με κάτι άλλο, γιατί το drone αυτό είναι FPV. Είναι διαφορετικής κατηγορίας, φυσικά το έχουμε παρουσιάσει στο κανάλι, μπορείτε να δείτε και εκεί σχετικά βίντεο και από πλάνα, αλλά και το drone αυτό καθεαυτό. Το συγκεκριμένο είναι ένα, όπως είπα, διαφορετική κατηγορία, δεν χρειάζεται να έχεις κάποιο θέμα για να περάσεις ευχάριστα το χρόνο σου με αυτό το drone. Όπου και να είσαι θα περάσεις ευχάριστα, και είναι αυτό που λέω για το συγκεκριμένο drone, ότι δεν χρειάζεται να έχεις κάποιο θέμα για να τραβήξεις. Απλά και σε ένα χωράφι να είσαι, δύο εμπόδια να έχεις, ένα δέντρο, κάτι, να περάσεις από κάτω από πάνω και περνάς πάρα πολύ ευχάριστα το χρόνο σου πετώντας το DJI Avata 2. Πάμε να δούμε και εδώ τις τιμές. Έχουμε DJI Avata 2 Flymore Combo Single Battery. Είναι μία μπαταρία RC3 Motion Controller και Goggles 3. 1029 ευρώ, και μετά ανεβαίνουμε 1129 ευρώ με 3 μπαταρίες. Εν συνεχεία έχουμε το Explorer Combo, το οποίο είναι με τα παλιότερα Goggles Integra, αν δεν κάνω λάθος, ναι, τα Integra είναι αυτά, και είναι στα 1059, και έχουμε βέβαια και το drone μόνο του στα 500 ευρώ. Αλλά όπως είπα, είναι μια ξεχωριστή κατηγορία το συγκεκριμένο drone, οπότε δεν πρέπει να το συγχαίετε και να λέτε, δεν μπορείς, καταρχάς και από άψη τιμής, δεν μπορείς, εγώ θα σας πάω με την πιο οικονομική τιμή, τα 1029 ευρώ, δεν μπορείς να συγκρίνεις το Avata 2 με το Neo, επειδή μοιάζουν. Το ένα drone έχει 359 ευρώ και το άλλο έχει, φύγε εσύ, 1029. Η κάμερα του Avata 2 είναι πάρα πολύ καλή και μπορείτε να το διαπιστώσετε και από τα βίντεο που έχω ανεβάσει στο κανάλι. Άρα, για να κλείσουμε το βίντεο, οι επιλογές μας αυτή τη στιγμή που γίνεται το βίντεο είναι εξής, ξεκινώντας από κάτω και ανεβαίνοντας προς τα πάνω. DJI Mini 2 SE, DJI Neo, DJI Mini 4K, DJI Mini 3, Mini 4 Pro, R3S, το Avata 2 το αφήνω στην άκρη και το Mavic 3 Pro. Ανάλογα λοιπόν με το τι θέλετε να κάνετε και πού είναι το budget σας, μπορείτε να κινηθείτε σε αυτή την γκάμα των drone που προσφέρει η εταιρεία και που αναλύσαμε και αναφέραμε σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω. Τι drone θα πάρετε ή τι drone έχετε, μπορείτε να μου το γράψετε από κάτω και να το συζητήσουμε, και γιατί σας αρέσει το drone που έχετε, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!